Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Είμαι ο Αλέξανδρος και σήμερα θα σας παρουσιάσω 5 ελαχταριστές συνταγές στο Air Fryer, που αλλού φυσικά. Θα χρησιμοποιήσουμε τη φριτέζα Easy Frying Grill XXL της Tefal για το ψήσιμο τυριού καμαμπέρ με ψημένο ψωμί και ντομάτες, μοσχαρίσιας μπριζόλας με γλυκοπατάτες, κουλουριού με αλαντικά και αυγό, τα οποία θα συνδυάσουμε με γλυκίσματα όπως μήλο με τριμμένο καρύδι και μέλι ή κομμάτια ανανά με μέλι ή καραμελωμένη μαύρη ζάχαρη. Συνδέσμους με την παρουσίαση του συγκεκριμένου Air Fryer καθώς και των φριτέζων της Xiaomi και Philips σας παραθέτω στην περιγραφή του βίντεο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την πρώτη συνταγή, η οποία είναι γαλλικό τυρί καμαμπέρ με ψημένο σκορδόψωμο και ντομάτες. Αυτό το είδος τυριού προέρχεται από τη Γαλλία και συνήθως πωλείται με ξύλινο καλαθάκι που συγκρατεί το τυρί όταν λιώσει. Αφαιρούμε το τυρί από το καλαθάκι και το περιτύλιγμα και το διαιρούμε σε 6 κομμάτια όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Εάν επιθυμούμε τοποθετούμε ενδιάμεσα σκελίδες σκόρδου, αλλιώς το αφήνουμε ως έχει και κόβουμε το σκορδόψωμο ή κανονικό ψωμί τύπου μπακέτα σε μικρές φέτες και τέλος πλένουμε τα ντοματίνια. Τοποθετώντας λαδόκολλα στη σχάρα, μειώνουμε το χρόνο καθαρισμού μετά το ψήσιμο, αλλά με αυτόν τον τρόπο περιορίζεται η ροή του αέρα κάτω από τη σχάρα και έτσι έχουμε ανομοιόμορφο ψήσιμο. Για το ψήσιμο τοποθετούμε στο κέντρο του κάδου το τυρί, περιμετρικά τα ντοματίνια και στην εξωτερική πλευρά τις φέτες με το σκορδόψωμο. Ο κάδος χωρητικότητας 6,5 λίτρων χωράει οριακά όλα τα υλικά μας. Για όσους έχουν μεγαλύτερης χωρητικότητας Air Fryer, τα υλικά θα χωρέσουν πολύ άνετα. Ψήνουμε για 15 λεπτά στους 170 βαθμούς Κελσίου. Ενδιάμεσα φυσικά ελέγχουμε την κατάσταση των υλικών μας, γιατί ίσως χρειαστεί να μειώσουμε τη θερμοκρασία, εάν δούμε ότι καίγονται κάποια συστατικά στο πάνω μέρος τους, ή ακόμα και να τα βγάλουμε από τη φριτέζα, εάν έχουν γίνει νωρίτερα. Στόχος μας είναι να λιώσει το τυρί στο κέντρο του και να ψηθούν στο βαθμό που επιθυμούμε οι ντομάτες και το σκορδόψωμο. Το λιωμένο τυρί καμαμπέρ είναι εξαιρετικό σε συνδυασμό με κρασί και το τρώμε βουτώντας ψωμί μέσα του. Δεν είναι εξαιρετικό στην όψη? Φανταστείτε πόσο εξαιρετικό θα είναι στη γεύση. Μια συνταγή που πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε. Η επόμενη συνταγή που θα σας παρουσιάσω είναι μοσχαρίσια μπριζόλα με γλυκοπατάτες. Κόβουμε μισή γλυκοπατάτα στα 4 και προσθέτουμε στην μπριζόλα τα επιθυμητά μυρωδικά και αλατοπίπερο. Επιλέγουμε τη λειτουργία του γκριλ, στην οποία γίνεται προθέρμανση του κάδου στους 200 βαθμούς Κελσίου για 15 λεπτά, αφού πρώτα έχουμε τοποθετήσει την κομμένη γλυκοπατάτα. Αυτό γίνεται διότι ο χρόνος που απαιτείται για το ψήσιμο της γλυκοπατάτας είναι αρκετά μεγαλύτερος σε σχέση με αυτόν της μπριζόλας. Στην περίπτωση που συνδυάζουμε την μπριζόλα με φρέσκα λαχανικά, σαν συνοδευτικό, τοποθετούμε όλα τα υλικά μαζί στον κάδο μετά το πέρας του χρόνου προθέρμανσης. Αφού ολοκληρωθεί ο χρόνος προθέρμανσης, μας ειδοποιεί το Air Fryer ηχητικά ότι πρέπει να τοποθετήσουμε τα υλικά στον κάδο. Ταυτόχρονα εμφανίζεται στην οθόνη η ένδειξη Add. Τοποθετούμε λοιπόν τα υλικά μας και ξεκινάμε το ψήσιμο για 8 με 12 λεπτά, ανάλογα με το πόσο ψημένη θέλουμε να είναι η μπριζόλα μας. Στο μισό του χρόνου δεν πρέπει να ξεχάσουμε να γυρίσουμε τα υλικά πάνω κάτω, καθώς σε αυτό το πρόγραμμα δεν υπάρχει ηχητική προειδοποίηση στο μισό του χρόνου που να μας ενημερώνει ότι πρέπει να γυρίσουμε τα υλικά μας. Στα 8 λεπτά η συγκεκριμένη μπριζόλα των 250 γραμμαρίων βγαίνει rare. Είτε επιλέξουμε σαν συνοδευτικό τα λαχανικά ή τη γλυκοπατάτα, και στις δύο περιπτώσεις το κρέας έγινε νοστιμότατο και το συνοδευτικό επίσης πολύ καλό. Εδώ αξίζει να αναφέρουμε ότι η τοποθέτηση λαδόκολλας αλλάζει μεν το οπτικό αποτέλεσμα στην μπριζόλα, καθώς οι γραμμές της χάρας δεν φαίνονται όταν ψηθεί το κρέας με λαδόκολλα, αλλά γευστικά δεν παρατήρησα κάποια διαφορά. Εφόσον δεν χρησιμοποιήσετε λαδόκολλα, θα σας συμβούλευα να γεμίσετε με νερό τον κάδο μέχρι το ύψος της χάρας, να προσθέσετε υγρό πιάτων και να αφήσετε να μουλιάσουν τα λίπη και υπολείμματα για τουλάχιστον μία ώρα. Μετά τρίβουμε με τη μαλακή πλευρά του σφουγγαριού ή με μία μαλακή βούρτσα της επιφάνειας, ώστε να μην φύρουμε την αντικολλητική επίστρωση του κάδου και της χάρας. Εφόσον ο κάδος είναι ακόμα ζεστός μετά το τέλος της χρήσης, περιμένουμε να κρυώσει και μετά τον βρέχουμε με νερό για να αποφύγουμε στρέβλωση του κάδου και της χάρας λόγω απότομης αλλαγής της θερμοκρασίας. Για την επόμενη συνταγή γέμισα μπρέτσελ και κλασικό κουλούρι Θεσσαλονίκης με αλαντικά, κίτρινο και λευκό τυρί και στην κορυφή τοποθέτησα ένα αυγό. Η χρήση της λαδόκολλας επιβάλλεται καθώς το ασπράδι είναι ρευστό και θα διαφύγει κάτω από τη σχάρα. Μπορούμε επίσης να ψήσουμε και χωρίς σχάρα και λαδόκολλα, αλλά το καθάρισμα του κάδου θα είναι χρονοβόρο. Τοποθετούμε ψιλοκομμένα αλαντικά και τυρί στο κενό του κουλουριού, αφήνοντας χώρο στο πάνω μέρος για το αυγό. Κάπως έτσι λοιπόν, ή μάλλον όχι.
Για καλύτερο αποτέλεσμα θα σας πρότεινα να ψήσετε για 3 με 4 λεπτά στους 180 βαθμούς τα υλικά χωρίς το αυγό, μέχρι να λιώσει το τυρί και να σταγανοποιήσει εισαγωγικά το κάτω μέρος, ώστε να μην τρέξει το αυγό που θα προσθέσουμε αργότερα. Το δυσκολότερο μέρος της συγκεκριμένης παρασκευής είναι να ψηθεί το αυγό ομοιόμορφα, καθώς το κάτω μέρος μένει συνήθως ομό και πάνω καίγεται αν επιλέξουμε υψηλή θερμοκρασία και σύντομο χρόνο ψησίματος. Ένας ενδεικτικός χρόνος ψησίματος είναι 7 με 12 λεπτά στους 160 βαθμούς Κελσίου, ο οποίος φυσικά μεταβάλλεται ανάλογα με το πόσο σφιχτό ή μελάτο θέλουμε το αυγό. Όπως καταλαβαίνετε, ο πειραματισμός με το χρόνο και τη θερμοκρασία ψησίματος είναι απολύτως απαραίτητος μέχρι να πετύχουμε το αποτέλεσμα που θα ικανοποιήσει μέχρι και τον τελευταίο γευστικό μας κάλικα. Το αποτέλεσμα οπτικά ίσως να μην ικανοποιήσει αρκετούς από εμάς, συμπεριλαμβανομένου και εμού, αλλά αντικειμενικά αποτελεί μια πεντανόστιμη επιλογή για πρωινό σε συνδυασμό με φυσικό χυμό ή τσάι. Αλλαγή γεύσεων τώρα με δύο γλυκές, εύκολες, γρήγορες και σχετικά υγιεινές παρασκευές για επιδόρπιο. Μήλο με τριμμένο καρύδι και μέλι, το οποίο γίνεται πλένοντας, καθαρίζοντας δύο μήλα και κόβοντάς τα στη μέση και τοποθετώντας στη θέση των σπόρων που έχουμε ήδη αφαιρέσει τριμμένο καρύδι ή οποιοδήποτε άλλο τριμμένο ξηρό καρπό ή και συνδυασμό ξηρών καρπών που επιθυμούμε. Και τέλος ψήνουμε όλα τα υλικά μαζί στο air fryer. Όσον αφορά την επιλογή του χρόνου και της θερμοκρασίας, θα σας πρότεινα να ξεκινήσετε με 8 λεπτά στους 180 βαθμούς. Ο πύχης για την επίτευξη του ιδανικού αποτελέσματος ανεβαίνει ψηλά, καθώς αφενός πρέπει να ψήσουμε το μήλο ώστε να αποκτήσει κατάλληλη υφή και σκληρότητα, ενώ παράλληλα πρέπει να καβουρδιστούν οι ξηροί καρποί σε υψηλή θερμοκρασία, προκειμένου να απελευθερώσουν τα αιθέρια έλαια και τη γευστικότητά τους. Φυσικά μπορούμε να ψήσουμε αρχικά μόνα τους τα μήλα και να προσθέσουμε σε ύστερο χρόνο το τρίμα, εάν δεν επιθυμούμε να ψηθούν αρκετά οι ξηροί καρποί. Τέλος, μόλις ολοκληρωθεί το ψήσιμο, προσθέτουμε μέλι και κανέλα και απολαμβάνουμε αυτόν τον πραγματικά γευστικό πειρασμό. Εάν τώρα επιθυμείτε κάτι πιο εξωτικό από το μήλο, μπορούμε να καθαρίσουμε εναλλακτικά έναν ανανά. Αφαιρούμε το σκληρό μέρος στο κέντρο του, κόβουμε την επιθυμητή ποσότητα σε κομματάκια μεγέθους της αρεσκίας μας. Τοποθετώ και στις άκρες της λαδόκολας τον ανανά, καθώς χρειάζεται κάτι ώστε να κρατάει ανοιχτή τη λαδόκολα. Σε περίπτωση δηλαδή που δεν τοποθετήσουμε κάτι στις γωνίες, θα μαζευτεί η λαδόκολα προς το κέντρο και θα έχουμε κακή ροή του αέρα για το ψήσιμο του φαγητού και συνεπώς ανομοιόμορφο ψήσιμο. Και αυτή τη φορά προσθέτουμε μέλι πριν το ψήσιμο ή εναλλακτικά μαύρη ζάχαρη και ψήνουμε μέχρι να μαλακώσει το φρούτο και να καραμελώσει το μέλι ή η ζάχαρη αντίστοιχα. Η κανέλα φυσικά δεν μπορεί να λείπει από αυτό το γλυκόξινο συνδυασμό. Σε αυτό το σημείο η ερώτηση είναι εάν προτιμούμε μήλο ή ανανά για επιδόρπιο. Αυτές ήταν λοιπόν για σήμερα οι παρασκευές τροφίμων που σας προτείνω να δοκιμάσετε οπωσδήποτε στο air fryer. Γράψτε μου στα σχόλια ποια παρασκευή σας άρεσε περισσότερο και τι σας δυσκόλεψε όταν την κάνατε στη φριτέζα σας. Ευχαρίστως θα απαντήσω σε ερωτήσεις, σχόλια και θα εκτιμούσα προτάσεις για μελλοντικά υλικά που μπορούμε να δοκιμάσουμε στο air fryer, που άλλο φυσικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση, είμαι ο Αλέξανδρος και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!